Κεφαλήν της ζωής σου, η ογιάννη και δοσίμου το αμαρτών επιθύτου αυτού του Αγίου, όπως προβάλλονταν η ηλικία και πολλή αγγελοδόξη συναβέψη και να θα γυρίσουν η πάστη σήμερα της ζωής αυτής, ότι προέρχεσαι πάση να δόξα τιμή και προσκύνηση. Το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα, την νικαία και εις τους αιώνας των αιώνων, και βαπτίστε μοιρώσεις υγιάστε πέλους στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Κυρίου ελεηθών,